Με την υπηρεσία Cosmote TV Go μπορούμε να απολαμβάνουμε τα αγαπημένα μας προγράμματα στο smartphone, το tablet ή τον υπολογιστή μας. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε χρήση της εφαρμογής Cosmote TV Go από το smartphone ή το tablet μας. Αφού έχουμε κάνει την ενεργοποίηση της υπηρεσίας, χρειάζεται να κατεβάσουμε την εφαρμογή από το App Store ή από το Google Play Store, ανάλογα με το λειτουργικό της συσκευής μας. Κάνουμε λοιπόν αναζήτηση Cosmote TV Go, κατεβάζουμε και εγκαθιστούμε την εφαρμογή. Στη συνέχεια συνδεόμαστε με τους κωδικούς μας, όνομα σύνδεση και κωδικό PIN που λάβαμε με SMS κατά την ενεργοποίηση της υπηρεσίας. Αποδεχόμαστε τους όρους χρήσης και μπορούμε να επιλέξουμε αυτόματη σύνδεση για να μην χρειάζεται να βάζουμε τους κωδικούς μας κάθε φορά που μπαίνουμε στην εφαρμογή από αυτή τη συσκευή. Στη συνέχεια πατάμε σύνδεση. Μπορούμε να συνδεθούμε με τους κωδικούς μας σε μία συσκευή. Εάν ενεργοποιήσουμε και το πακέτο των έξτρα συσκευών, τότε έχουμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε το Cosmote TV Go σε συνολικά 3 συσκευές και να παρακολουθούμε ταυτόχρονα σε 2 συσκευές την υπηρεσία. Για να παρακολουθήσουμε περιεχόμενο της υπηρεσίας, μπορούμε να συνδεθούμε σε οποιοδήποτε δίκτυο σταθερής ή κινητής. Για χρήση μέσω του δικτύου κινητής Cosmote, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα από τα πακέτα δεδομένων Play Now, ώστε να μην ξοδεύουμε τα GB του προγράμματός μας. Στο μενού κανάλια μπορούμε να βρούμε το τρέχον και το αμέσως επόμενο πρόγραμμα των καναλιών που διατίθενται στο Cosmote TV Go. Μετά την είσοδο στην υπηρεσία, στα λογότυπα των καναλιών θα δούμε το κουμπί Play. Αν πατήσουμε πάνω στο λογότυπο, τότε θα ξεκινήσει άμεσα η προβολή του τρέχοντος προγράμματος. Πατώντας πάνω σε κάποιο πρόγραμμα, βλέπουμε περισσότερες πληροφορίες. Ανάλογα με την ώρα προβολής, στις πληροφορίες εμφανίζονται διαφορετικές επιλογές. Προβολή ή Replay TV για το τρέχον πρόγραμμα, υπενθύμηση και εγγραφή για μελλοντικό πρόγραμμα και Replay TV για παρελθοντικό πρόγραμμα. Μέσα από το μενού πρόγραμμα μπορούμε να δούμε το πρόγραμμα όλων των καναλιών του Cosmote TV Go, αλλά και όλων των καναλιών της Cosmote TV, πατώντας το αντίστοιχο κουμπί. Έτσι μπορούμε ανά πάσα στιγμή να πληροφορηθούμε για τα προγράμματα των καναλιών που παίζουν και στην Cosmote TV. Στο μενού Replay TV έχουμε τη δυνατότητα να παρακολουθήσουμε παρελθοντικά προγράμματα των τελευταίων 48 ωρών επιλεγμένων καναλιών. Μέσα από το μενού Cinema On Demand μπορούμε να νοικιάσουμε πρεμιέρες ταινιών. Αν πατήσουμε πάνω στο πόστερ μιας ταινίας, βλέπουμε αναλυτικές πληροφορίες. Αφού επιλέξουμε την ταινία που επιθυμούμε, πατάμε το κουμπί Ενοικίαση. Στη συνέχεια, εισάγουμε τον κωδικό PIN μας και η ταινία ξεκινά. Σημειώνουμε πως η ενοικίαση δεν είναι δυνατή από συσκευές Apple. Στο μενού Cosmote TV Plus αποκτούμε πρόσβαση σε μια πλούσια συλλογή με ταινίες και ξένες σειρές από τα κανάλια Cosmote Cinema, καθώς επίσης ντοκιμαντέρ και εκπομπές του Cosmote History, on demand και χωρίς καμία επιπλέον χρέωση, εφόσον τα κανάλια περιλαμβάνονται στο πακέτο συνδρομής μας. Από το μενού Λογαριασμός μου έχουμε τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε επιπλέον χρήστες για τα μέλη της οικογένειάς μας και να ορίσουμε δικαιώματα για αυτούς, όπως για παράδειγμα να φτιάξουμε ένα λογαριασμό για το παιδί μας και να ορίσουμε γονικό έλεγχο, να ορίσουμε την πρόσβαση σε συγκεκριμένα κανάλια ή on-demand καταλόγους ή να ορίσουμε το μέγιστο επιτρεπόμενο ποσό των ενοικιάσεων ανά μήνα στην κατηγορία Cinema On Demand. Εάν είμαστε και συνδρομητές υπηρεσίες Cosmote TV και διαθέτουμε υβριδικό αποκωδικοποιητή με σκληρό δίσκο, μας δίνει τη δυνατότητα να ορίσουμε απομακρυσμένες εγγραφές προγραμμάτων. Αυτό σημαίνει ότι όπου και αν βρισκόμαστε, μπορούμε να προγραμματίσουμε την εγγραφή προγραμμάτων στο hybrid αποκωδικοποιητή μας στο σπίτι, αρκεί ο αποκωδικοποιητής να είναι συνδεδεμένος στο ίντερνετ και να είναι ενεργός. Στην κατηγορία τα On Demand μου, μπορούμε να βρούμε τις ταινίες που έχουμε νοικιάσει ή τους τίτλους που έχουμε ξεκινήσει να βλέπουμε. Για να είστε πάντα ενημερωμένοι σχετικά με τα προϊόντα και τις υπηρεσίες μας, εγγραφείτε στο επίσημο κανάλι μας. Για εγγραφή, πατήστε εδώ. Για οποιαδήποτε επιπλέον πληροφορία, το κέντρο εξυπηρέτησης πελατών Cosmote βρίσκεται στη διάθεσή σας.